Σύμβολο του Δημοκρατικού Στρατού από τη δημιουργία του είναι για όλο τον κόσμο ο Μάρκος Βαφιάδης. Ο Μάρκος γράφει στους Times και προτείνει ειρήνευση και συμφιλίωση. Την ίδια στιγμή το Σοβιετικό μπλοκ ενθαρρύνει το κόμμα να δημιουργήσει ανεξάρτητο κράτος στη Βόρεια Ελλάδα. Από το 47 και μετά, από τα τέλη του 46 κυρίως, αλλά από το 47 και μετά και ύστερα από κρίσιμες συναντήσεις που είχε ο γραμματέας του Κομμουνιστικού Κόμματος, ο Νίκος Ζαχαριάδης, με τον Στάλιν και τη Σοβιετική ηγεσία και λίγο πριν με τον Τίτο και τους Ιουγκοσλάβους, να διαμορφώνεται μια βεβαιότητα ότι θα έχουν όση ενίσχυση θα ήθελαν. Όταν μιλάμε για ενίσχυση, να μιλάμε για... πρόκειται για αριθμούς εντυπωσιακούς. Δηλαδή από τα αρχεία μας προκύπτει ότι σε κάποια στιγμή αντιμετωπίστηκε το ενδεχόμενο, όχι το ενδεχόμενο, η βεβαιότητα, και τα στρατιωτικά σχέδια έγιναν με βάση αυτή τη βεβαιότητα, η ύπαρξη αεροπορίας, η ύπαρξη τάγκς. Είχαμε ετοιμάσει και αεροδρόμια να έρθουν, αλλά μισοάβησαν τα γεγονότα πια. Ναι. Πού ήταν τα αεροδρόμια? Σε διάφορες περιοχές, και απάνω στα Τζουμέρκα, ναι, ήταν και απάνω στο Γράμμο, ναι, σε ορισμένα οροπέδια. Και πολλές φορές ανάβαμε και φωτιές. Εμείς νομίζαμε ότι έρχονται σε εμάς να μας ρίξουν, ναι, αυτό, και ανάβαμε φωτιές. Σε αυτή την ήσυχη γωνιά της Ελλάδας, την προστατευμένη από το Βίτσι και τα αλβανο-ιουκοσλαβικά σύνορα, έχει την έδρα της η κυβέρνηση του βουνού. Εδώ συγκεντρώνεται η βοήθεια του Τίτο. Εδώ θα αποφασιστεί η καινούργια στρατηγική του Ζαχαριάδη, που θα οδηγήσει στις καταμέτωπο επιθέσεις και στην αιμορραγία του Δημοκρατικού Στρατού. Δηλαδή βαδίζοντας, όταν η φάλαγγα ήταν κάποια κακουτράχαλα μέρη, και ήταν και πολύ ντροπή σου να κόψεις την φάλαγγα, γιατί μεταδίδανε και λέγανε γιατί σταμάτησε η φάλαγγα. Γιατί σταμάτησε η φάλαγγα, γιατί σταμάτησε η φάλαγγα. Και όταν πηγαίναμε πολύ βουβά, πολύ σιγανά, αφού όταν κοβόταν η φάλαγγα για να συνδεθούμε, δεν μιλούσαμε, κάναμε το ξ. Την πείνα μπορεί να την αντέχαμε. Και συνέβησαν πάρα πολλά. Κάνε έδρες στις βρύσες, στα ποτάμια. Les images exclusives que nous vous présentons sont le plus récent reportage parvenu en France sur la guerre civile grecque. En Macédoine, aux frontières nord de la Grèce, les combats font rage entre l'armée régulière hellénique et les partisans du gouvernement dissident que vient de constituer le général Marcos. Guerre civile, certes, mais trop solidaire de la situation internationale pour ne pas menacer dangereusement une Europe encore incapable de retrouver son calme et son équilibre. There are serious matters in the political and security field which require prompt action by the Assembly. We are particularly concerned with the aid and assistance which are being provided by Yugoslavia, Bulgaria, and Albania to the guerrillas in Greece, a direct threat to the territorial integrity and political independence of that country. Σε ένα χρόνο καταφθάνουν 4.000 κανόνια, 4 εκατομμύρια οβίδες, 300 εκατομμύρια σφαίρες, 150 αεροπλάνα και 8.650 μουλάρια. Ο Μάρσαλ επισκέπτεται την Ελλάδα. Θέλει να μάθει γιατί αυτός ο πόλεμος δεν έχει ακόμα κερδιθεί. Βέβαια ήμουνα στον Ελληνισμό. Σήμερα ο Δημοκρατικός Στρατός απαντάει στον εχθρό ντουφέκι στο ντουφέκι, κανόνι στο κανόνι. Πατάει πολιτείες που λογίζονταν απόρθητες. Λευτερώνει όλο και πιο μεγάλες περιοχές. Και πέφτει το αεροπλάνο αυτό. Έπεσε το αεροπλάνο αυτό, ήταν μέσα ένα συνταγματάρχη. Η μάχη παντού δεν υπήρχε. Είχαμε καταλάβει ολόκληρο το κρεπέλι. Αυτή η ενέργεια του αντάρτη. Η άστοχη ενέργεια.
χρόνος που ορίστηκε το 1947 για τη συνάντηση του Γιαννούλη με τον τότε Υπουργό Άμυνας Δραγούμη. Η πρόταση του Υπουργού για την παράδοση των όπλων σε εισαγωγικά απέβη άκαρπη. Ο Γιαννούλης αρνήθηκε την εξαγορά του και τη διαφυγή του στην Αμερική με το περίφημο ανοιχτό γράμμα «Απάντηση στο Δραγούμη». Ο εμφύλιος πόλεμος αποτελεί την κορυφαία και τραγικότερη αντιπαράθεση στην ελληνική κοινωνία μέσα στον 20ο αιώνα. Η χώρα θα ρημάξει κυριολεκτικά στο τόσο μικρό χρονικό διάστημα της εμφύλιας σύραξης. Θα αλλάξει η ανθρωπογεωγραφία της χώρας, καθώς ερημώνονται εκτεταμένες ορεινές κυριοζώνες με εκατοντάδες χιλιάδες καταφυγόντες, ενώ τίθεται σε ισχύ καθεστώς εκτάκτων μέτρων. Ταυτόχρονα μεγάλη φτώχεια μαστίζει το λαό. Αρχικά, με βάση και ψηφίσματα του ΟΗΕ, ο πόλεμος ονομάστηκε επισήμως συμμοριτοπόλεμος. Συναγερμός! Όλοι στα όπλα! Πάμε! Νυχτούς! Ανέβα Αλεξή! Πάμε! Όλα φίλοι! Σίγουρα! Φυλάκιο 4! Φυλάκιο 11 παιδιά! Σαμαντία με λαμβάνεις! Ψυχή! Κλεισανάκης! Κλεισανάκης! Κάτω όλοι! Κάτω όλοι! Πήρανες χέσεως! Πήρανες χέσεως! Έλα πάμε Παναγιώτη! Δεν αμπώνεις! Άμεσα πήρανες χέσεως! Μπάστα ρε Παναγιώτη! Πέρα σήμα τον Νίκο! Μπάστα! Πάμε παιδιά! Η Παναγιά μαζί μας πάμε! Μην τους λυπάστε! Γάμα τις κίνες! Γάμα καλαματζανέ! Φάγανε τον Παναγιώτη! Τον ασυρματιστή μου! Τον Αντωνάκη! Την κόλαση! Το μίστο! Πέτρα! Ψυχή! Θα σου φέρω τόσες πουτάνες με γαμίστα!
Βλάση, είσαι σίγουρος ότι αυτό είναι το κρόκι? Το κρόκι, σίγουρος είμαι. Πίσω από το βουνό είναι το τρέπανο, το χωριό μου. Θωμά, στην κουφάλα με τα καρύδια. Πάμε, παιδιά. Προβολάτε αφόρυπα. Ο φασισμός μπορεί να έχει ενέδρες στα πρώτα σπίτια. Το νου σας. Φούλα! Μαζέψα τη βρείτε και μετά στο ποτάμι. Μπήκαμε πραγματικά μέσα, Καρπενήσι, και την άλλη μέρα το πρωί έρχεται ο Γαλατάς. Γαλατά λέγαμε ένα αεροπλάνο, το οποίο το λέγαμε Γαλατά επειδή γύριζε πρωί-πρωί σαν να φέρνει γάλα τους αυτούς. Το ονομάσαμε όλοι οι αντάρτες, ωραίοι, ο Γαλατάς. Αυτός πάντοτε έκανε ζημιά στο στρατό. Γύρισε, να δει τι γίνεται στο αυτό. Και οι αντάρτες τον χτυπάγανε. Και πέφτει το αεροπλάνο αυτό. Έπεσε το αεροπλάνο αυτό, ήταν μέσα ένας συνταγματάρχης Αμερικανός και ένας πιλότος. Ο Αμερικανός, ο δικός μας ο πιλότος κατάφερε και το προσγείωσε το αεροπλάνο στα χωράφια του Καρπενήσιου, γιατί είχε σταματήσει πλέον η μάχη. Παντού δεν υπήρχε. Είχαμε καταλάβει ολόκληρο το Καρπενήσι. Ο μεν Έλληνας είχε χτυπηθεί εδώ πίσω, τα οπίστια, κάτω προς τα πάνω. Ο δε Αμερικανός ήταν σώος. Ξεκινάει λοιπόν ο Αμερικανός να έρθει προς τους αντάρτες και ένας αντάρτης ο οποίος ζει σήμερα του ρίξε στο κεφάλι και τον σκότωσε τον άνθρωπο. Αυτή η ενέργεια του αντάρτη, η άστοχη ενέργεια, τον σκοτώσει έναν άνθρωπο να πούμε, το εκμεταλλευτήκανε πολύ αυτό το πράγμα. Ναι, του αεροπλάνου στο Καρπενήσι. Βέβαια, τώρα η ζωή ξαναρχίζει. Αυτή ήταν η δουλειά μας. Από τη μια μεριά προσπαθήσαμε να κάνουμε αυτή την ταινία για τα παιδιά της Ελλάδας, για το ότι γινόταν μια φοβερή προπαγάνδα. Ότι με το ζόρι αρπάζονται τα παιδιά και στέλνονται στο παραπέτασμα.
για να γίνουν γενίτσαροι κτλ. Και εμείς προσπαθήσαμε να καταγράψουμε την αλήθεια. Ces petits enfants grecs arrivent en Bulgarie venant des zones occupées par le général Marcos. Secours à la démocratie grecque, dit le général. Kidnapping ignoble, répond la mission américaine. Πήγαμε στη Τσεχοσλοβακία και το φτιάξαμε. Και μετά γυρίσαμε με ένα αντίγραφο θετικό στην Ελεύθερη Ελλάδα, πάλι στο Βίτσι. Από όλα τα χωριά βγαίνει μια κραυγή «Σώστε τα παιδιά μας». Και οι φιλανθρωπικές οργανώσεις της Λαϊκές Δημοκρατίες, απαντώντας στην έκκληση χιλιάδων γονιών, δέχονται να φιλοξενήσουν τα παιδιά της Ελλάδας. Και το δείξαμε αυτό το φιλμ σε μια εκκλησιά. Και μαζεύτηκαν οι γυναίκες όλες να δουν τα παιδιά τους. Και μπήκανε πίσω από το πανί και φωνάζανε, κλαίγανε και ψάχναν να βρουν τα παιδιά τους. Το λέω τώρα και... Για δες. Συνθήματα από τον καιρό εκείνο έχουν μείνει. Κάτω η... Εμείς είχαμε προπαγάνδα όχι μόνο εσωτερική, αλλά κάναμε προπαγάνδα και στον αντίπαλο. Πώς? Άμα ήταν το μέτωπο λίγο σταθεροποιημένο και ήταν και ο καιρός λίγο καλός, έβγαινε μια αντάρτισσα ή ένας αντάρτης σε ένα σωματάκι με το χωνί, λέγαμε εμείς στην κατοχή το Δηλευό, έτσι, και έκανε προπαγάνδα. Και γινότανε πολλές φορές, απαντούσανε με ομοβροντίες και με βρισκές και αυτό, αλλά πολλές φορές, τις πιο πολλές, οι φαντάροι ζητάγανε και επιβάλλανε σιωπή για να ακούσουν. Και να σας πω και ένα επεισόδιο στα γρήγορα και φεύγω. Κάποτε από την απέναντι πλευρά φώναξε κάποιος ένα όνομα και λέει μήπως είναι αυτού ο τάδε. Οπότε πραγματικά ήταν απέναντι. Αυτοί ήταν δύο πρώτα εξαδέρφια. Αυτός που ήταν αντάρτης είχε φύγει πολύ νωρίτερα και άφησε τη γυναίκα του έγκυο. Ο άλλος κατατάχθηκε στο στρατό όταν ήρθε η ηλικία του ύστερα από ένα χρόνο. Και άρχισε ένας διάλογος. Άκρα, σιωπή. Με χωνή ή χωρίς χωνή? Με χωνή. Και του λέει λοιπόν ο άλλος ότι η γυναίκα σου γέννησε και έχεις ένα αγοράκι τώρα 1,5 χρόνο. Πολύ καλό. Και άρχισαν τα χειροκροτήματα και από τις δύο πλευρές και έγινε κάτι πολύ συγκινητικό. Οι συμμορίδες απέναντι είχαν μία γυναίκα την οποία λέγανε Γερμανία, η οποία μας έκανε προπαγάνδα. Μόλις νύχτανε λοιπόν κάθε βράδυ έπαιρνε το χωνί και φώνασε «Εγώ είμαι η Γερμανία από τον Άγιο Γερμανό». Και άρχιζε να μας λέει κολόπεδα της Φρυδερίκης, με συγχωρούν οι κυρίες, μας στόλιζε με ό,τι εσχρολογίες μπορείτε να φανταστείτε και στην αρχή δεν ξέραμε τι να κάνουμε. Μετά βάλαμε και εμείς τους δικούς μας και τις λέγανε τα ίδια. Λοιπόν, η Γερμανία κάθε βράδυ μας έκανε την προπαγάνδα της και μια-δυο φορές μας είπε ότι απόψε λάβαμε οπλισμό από τις φίλοι Σοβιετική Ένωση και θέλετε να δοκιμάσετε, και μας αμολάει κάτι όλμους πραγματικά που είχαν παραλάβει τότε, τους οποίους δεν είχαμε ακούσει μέχρι εκείνη την ώρα, οι οποίοι στη νύχτα και στο θόρυβο της Χαράδρας ήταν κάτι το τρομακτικό. Πραγματικά σε έπιανε σύγκριο όταν άκουγες αυτό το θόρυβο όπως τον κάτι το γουάου. Fils de Grèce, παιδιά της Ελλάδας, je m'adresse à vous, απευθύνομαι σε εσάς, paysans, αγρότες, ouvriers, εργάτες, intellectuels, διανοούμενοι. Από εδώ μπήκε η γαλλική αντιπροσωπεία, ο Πολυλιάρο, η Φάρς, ο Μπασίς. Είχαμε πάει να τον πάρουμε στα σύνορα της Αλβανίας, κάτω εκεί. Σε εσάς του στρατού μιας κυβέρνησης. soldats de l'armée d'un gouvernement qui ne vous représente pas. Ο Ελιάρ είχε πάει και στην πρώτη γραμμή να μιλήσει με τους φαντάρους. Ένας αδελφοκτόνος Une guerre fratricide comme la vôtre est la plus effroyable de guerre. Εκείνο το βράδυ το μήνυμα του Ελιάρ μεταδόθηκε από 200 τηλεβόες, αλλά δεν είχε πια νόημα. Σε 2 μήνες τα κάστρα του Γράμμου και του Βίτσι δεν θα υπάρχουν πια.
γράμμος έπεσε όταν ήμουνα κάτω στην περιοχή των Αγράφων και θυμάμαι στο Μακρύς είχε τον ασύρματο και μου λέει αυτοί πανηγυρίζουν, λέει, κατέλαβαν ένα ύψωμα το 2523. Εγώ ήξερα φυσικά ότι ήταν η κορυφή του γράμμου. Τώρα τι να πω, λέω, ένα παλιό ύψωμα είναι, δεν τίποτα, λέω, μην ανησυχείτε, γιατί... Ο Γενικός Γραμματέας του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας, κύριος Φλωράκης, έχει το λόγο. Οι νικημένοι θα περάσουν 30 χρόνια εξορίας σκορπισμένοι μεταξύ Βουδαπέστης και Τασκέντης. Για την αντίστασή τους στη γερμανική κατοχή θα αναγνωριστούν 40 χρόνια μετά από μια βουλή δημοκρατική. Τη στιγμή της ψηφοφορίας οι βουλευτές της παραδοσιακής δεξιάς θα αποχωρήσουν. Κάποια μάνα αναστενάζει μέρα νύχτα ανησυχεί το παιδί της περιμένει που έχει χρόνια να το δει. Οι μανάδες περιμένουν τους γιους τους. Τα στρατοδικεία τους στέλνουν στα εκτελεστικά αποσπάσματα. Ο βασιλιάς επιθεωρεί την πρόσφατη λία πολέμου. Ο Τίτο έκλεισε τα σύνορα. Οι αντάρτες πέρασαν στην Αλβανία. Ο στρατός μετράει τους νεκρούς του και τους πληγωμένους του. Στη διάρκεια του πολέμου 46-49 πέσανε και συνολικώς και από τις δύο πλευρές 47.000 κορμιά. Γιατί βέβαια είναι γνωστό ότι ούτε από πλευράς Βρετανών στην αρχή ούτε από πλευράς Αμερικανών χύθηκε μια σταγόνα αίμα του Αμερικανικού. Δηλαδή επί 3 χρόνια και πλέον το αίμα που χυνόταν στα βουνά ήταν όλο των Ελλήνων. Δηλαδή ίσως ήταν μια περίοδος στην οποία μια μικρή χώρα στην Ευρώπη είχε αρχίσει από την κατοχή και συνέχισε μετά την απελευθέρωσή της να πληρώνει τα του ψυχρού πολέμου. Αλλάξτε τα χέρια το πολυβόλο. Ανά μισή ώρα άλλος. Κρατάω χρόνο. Έλα. Έχω εντολή ταχείας απομάκρυσης. Ο πατέρας μου λέει στην ανηφόρα με γελάς. Σκέψου στην άλλη πλευρά την κατηφόρα. Εκεί να δούμε γλίστρες. Πάμε καλά. Μόλις περάσαμε τον Αθένα. Μετά το μονοπάτι ανεβαίνει για το ανώνυμο. 3 ώρες γεμάτες. Μετά θα βρούμε μπροστά μας την πλαγιά για το Δόκανο. Τα σιροπήματα θα μπαίνουμε στο χωριό. Πρόσεξε καλά. Αν μας ρίξεις σε παγίδα θα σε τουφεκίσω. Ορκίζομαι. Στη ζωή της μάνας μου. Έλα πάμε! Κύριε Βαφιάδη, είσαστε ένας από τους τελευταίους παρτιζάνους οι οποίοι εξακολουθούν να είναι ενεργά μέλη της πολιτικής ζωής αυτής της χώρας και ίσως και σε παγκόσμια κλίμακα πια. Ήθελα να σας ρωτήσω τις τελευταίες εξελίξεις στη Σοβιετική Ένωση, στην πρώην Σοβιετική Ένωση και την κατάρρευση του κομμουνισμού. Εσείς, ένας πρώην παρτιζάνος, πώς τα βλέπετε? Παρά τα πολλά αμαρτήματα, εγκλήματα του ίδιου του Στάλιν και του Σταλινισμού, η ανατροπή του με το 20ο συνέδριο και με τον Χρουσόφ έδιναν τις δυνατότητες
και μέχρι τον ανθρώπο δίναν τη δυνατότητα να μην φτάσει η Σοβιετική Ένωση εδώ που έφτασε. Και είχε αυτή τη δυνατότητα να λύσει. Αγαπάς. Αγαπούσα. Αγωνίστρια. Μια στο χωριό. Δεν αγαπάς πια. Δεν σου λέω. Εσύ. Αγαπάς. Δεν ξέρω. Πάμε. Πάμε. Αυτό που θέλω πιο πολύ από κάθε τι είναι να ρίξω ένα αεροπλάνο με το πολυβόλο μου. Για τη Γιαννούλα θα το ρίξω. Έχεις ξαναδεί τα αεροπλάνα? Όχι. Μας ήρθαν τα δικά μας. Τα σοβιετικά. Εκεί δεν είναι οι δικοί μας. Πρόλαβαν οι δικοί μας. Καλύτερα να τραβήξουμε χώρια. Πάρε το ποτάμι. Πας και βρεις το ρο. Εγώ θα ανέβω το δασιναράκι να δω πας και λιμεριά στις Στρούγκες. Αν με χάσεις, περίμενε στο ρουθιμόρεμα. Το ξέρεις το μέρος. Θα χουλιάσω βάτραχος να φτάσω. I tell you, I have talked to many people all over Greece. They want help from the United States and Britain, but they don't want to be treated like a British colony. If the British give us the fair election they have promised, we'll pick the kind of government we want. Τα πλάνα του γυρίσματος επέζησαν και διατηρούνται σε αμερικανικά αρχεία. Την ημέρα αυτή γράφεται η πιο σημαντική σελίδα του ψυχρού πολέμου, γνωστή ως δόγμα Τρούμαν. Πάνω από 100 δισεκατομμύρια σημερινά δολάρια ψήφισε το Κογκρέσο για την Ελλάδα και την Τουρκία. Για να πιστεί η κοινή γνώμη, επιστρατεύτηκαν οι Times της Νέας Υόρκης, που λίγες μέρες πριν έγραφαν σε κύριο άρθρο. Το ενδιαφέρον των Ηνωμένων Πολιτειών για την Ελλάδα δεν είναι ονειρικός συναισθηματισμός. Η Ελλάδα είναι το κλειδί του στρατηγικού σκηνικού της Μέσης Ανατολής. Αν γίνει κομμουνιστική, θα χαθεί η Τουρκία και το Ιράν. Σε αυτή την περιοχή ανήκει και η Σαουδική Αραβία. Εκεί βρίσκεται περισσότερο πετρέλαιο από όσο έχουμε σήμερα στα κοιτάσματα των Ηνωμένων Πολιτειών. Members of the Congress of the United States. The United States has received from the Greek government an urgent appeal for financial and economic assistance. Preliminary reports from the American Economic Mission now in Greece and reports from the American ambassador in Greece corroborate the statement of the Greek government that assistance is imperative.
if Greece is to survive as a free nation. The very existence of the Greek state is today threatened by the terrorist activities of several thousand armed men led by communists. If Greece should fall under the control of an armed minority, the effect upon its neighbor Turkey would be immediate and serious. Confusion and disorder might well spread throughout the entire Middle East. The British government, which has been helping Greece, can give no further financial or economic aid after March 31st. Great Britain finds itself under the necessity of reducing or liquidating its commitments in several parts of the world, including Greece. Meanwhile, the Greek government is unable to cope with the situation. The Greek army is small and poorly equipped. It needs supplies and equipment if it is to restore authority to the government throughout Greek territory. No government is perfect. One of the chief virtues of a democracy, however, is that its defects are always visible and under democratic processes can be pointed out and corrected. The government of Greece is not perfect. It has made mistakes. The extension of aid by this country does not mean that the United States condones everything that the Greek government has done or will do. It is of the utmost importance that we supervise the use of any funds made available to Greece. Ο Ζαχαριάδης τον Μάη πήγε πια στη Σοβιετική Ένωση και ζητούσε να έρθει σε επαφή και με τον Μολότοφ και με τον Στάλιν. Μάη 47. Τότε τον βλέπει ο Ζντάνοφ και ο Σουσλόφ και του λένε ότι ερχόμαστε ύστερα από υπόδειξη του Στάλιν να κάνουμε τη συζήτηση, να θέσει τι προβλήματα έχετε και κατόπινα τι θα αποφασίσει ο Στάλιν για τη συνάντηση και θα το δούμε. Γίνεται μια συζήτηση και φυσικά αυτά τώρα τα ντοκουμέντα τα έχουμε πάρει από τους Σοβιετικούς εμείς εδώ. Γίνεται μια συζήτηση μεγάλη. Η συζήτηση έχει 26-27 δακτυλογραφημένες σελίδες. Ο Ζαχαριάδης στην αρχή, βέβαια με αποκλειστικό σκοπό, να θέσει πια το ζήτημα της ανοιχτής στρατιωτικής ενίσχυσης του Δημοκρατικού Στρατού και να βρούμε τι μεθόδους αυτό θα γίνει. Μέχρι τότε η Σοβιετική ήταν πολύ προσεκτική σε αυτά τα πράγματα. Μπορεί να δίναν εντολές δια της τεθρασμένης στους Ιουγκοσλάβους κτλ. Αλλά αυτοί επίσημα έτσι στο τομέα το διπλωματικό πρόσεχαν. Βέβαια κατήγγειλαν τις ομότητες που έκαναν οι Αμερικανοί και ιδιαίτερα μετά το δόγμα Τρούμαν καταγγέλνουν όλη αυτή την κατάσταση στην Ελλάδα. Χαρακτηριστικό είναι όμως ότι ο Ζαχαριάδης από τα πρώτα ζητήματα που έδειξε είναι, γιατί τον ρώτησε ο Ζντάνοφ, για πέστε μας τώρα, πού πάει η κατάσταση, η εξελίξη, τι θα γίνει. Ετοιμάζονται οι Αμερικάνοι να παίξουν το πρώτο ρόλο, δεν είχαν αναλάβει ακόμα οι Αμερικανοί. Η Αγγλία τελικά έχει χρεοκοπήσει. Τι γίνεται. Τότε αναφέρει το Ζαχαριάδης ότι το Γενάρη ήρθε και με βρήκε ένας σύμβουλος, λέει του Τσαλδάρη. Και μου είπε το εξής. Ο Τσαλδάρης διαβίβαζε λοιπόν στον Ζαχαριάδη ότι είμαστε τα δύο μεγαλύτερα κόμματα στην Ελλάδα. Οι Αμερικανοί, όπως φαίνεται, ύστερα από λίγο καιρό, θα αρχίσουν να καθορίζουν τη τύχη της Ελλάδας. Έχω από έγκυρη πληροφορία, λέει ο Τσαρδάρης, ότι οι Αμερικανοί θέλουν να με βάλουν στην εφεδρεία και να προβάλλουν τον Ζέρβα και τον Παπαδρέου, που αυτή πλήρως είναι υποτακτική του. Για να προλάβουμε αυτήν την κατάσταση που θα είναι πια οδυνηρή για την Ελλάδα, ελάτε να έρθουμε σε συμβιβασμό. Θα σας δώσω και 100 βουλευτές, του λέει ο Τσαρδάρης. Και ο Ζαχαρίς το βάζει σε παρένθεση και λέει, πώς διάλογο θα μας τους χάριζε τους 100 βουλευτές. Και ο Ζαχαρίς του λέει, καλά, με βάση το Σύνταγμα θα γίνονταν κάποιες εκλογές και τα παίρνετε. Το γεγονός είναι ότι αυτό σας υπολογίζει σαν μια από τις δύο μεγάλες δυνάμεις, εμείς και εσείς. Και λέει, εσείς τι απαντήσατε. Εμείς το είδαμε αυτό σαν ένα πρόβλημα ελιγμού. Βέβαια, αναφέρθηκε ότι ήδη κιόλας το πολεμικό συμβούλιο του Δημοκρατικού Στρατού
την κυβέρνηση Τσαδάρη την είχε καταδικάσει και όλους τους υπουργούς σε θάνατο. Και δεν μπορούσαν αυτοί να συμβαστούν με ανθρώπους που τους είχαμε καταδικάσει σε θάνατο. Κάτι τέτοια συζήτηση εκεί μέσα. Τον Μάη πια οι Αμερικανοί καλούν τον Τσαλατάρη και του λένε μαθαίνουμε ότι έχει στην Ταλαβέρια συνουσία να κοπούν όλα αυτά τα πράγματα. Τα προβλήματα της Ελλάδας θα λυθούν δια τον όπλο. Και βέβαια τώρα, μια που οι Αμερικάνοι θέτανε αυτά τα πράγματα, ο Ζαχάρης έβαλε σαν κυρίαρχο ύστερα την ενίσχυση. Και μάλιστα χαρακτηριστικά εκεί το ρωτάει ότι λέει είναι δύσκολο εμείς να σας δώσουμε λοιπόν όπλα και τα λοιπά. Λέει δεν χρειάζεται να μας δώσετε όπλα, να μας δώσετε τα απαραίτητα χρήματα. Και εμείς έχουμε σε διάφορες χώρες και στη Γαλλία και στη Μέση Ανατολή κλπ. Μαυραγορείτες για να τα αγοράσουμε αυτά τα όπλα, όπως κάνουν οι Ισραηλοί. Πολλά. Παγωμένα σαν.